Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο μάθημα με το βελονάκι. Σε κάποιους προχωρημένους μπορεί αυτό το μάθημα να φανεί λίγο νιαρό. Αλλά επειδή ξεκινήσαμε να κάνουμε τα μαθήματα με το βελονάκι, θέλω να δείξουμε στους καινούριους τις βασικές πλέξεις με το βελονάκι. Για να μπορούν και εκείνοι να μας ακολουθήσουν. Έτσι, και οι νέες κοπέλες και τα νέα παιδιά που θέλουν να μάθουν βελονάκι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε τις πλέξεις. Λοιπόν, οι πλέξεις με το βελονάκι είναι βασικά 4. Είναι το άριχτο, είναι το μισό ποδαράκι, είναι το ποδαράκι μαζί με το μακρύ ποδαράκι που είναι 1 και το διπλό ποδαράκι. Και υπάρχει και το βούβο, το οποίο χρησιμοποιούμε συνήθως για να τελειώνουμε τις εργασίες μας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, να ξεκινήσουμε με το άριχτο. Οι νέες κοπελίτσες, εάν θέλουν, τα νέα παιδιά μάλλον που ασχολούνται με το βελονάκι, δεν είναι μόνο κοπελίτσες, μπορούν να κάνουν δειγματάκι, δηλαδή να κάνουν καμιά δεκαριά σειρές με το άριχτο, να βάλουν πάνω μετά ένα χαρτάκι που να λέει άριχτο, ώστε να θυμούνται, εάν έχουν ξεχάσει πώς το κάνουμε, να ξαναμπαίνουν στο βίντεο μου και να βλέπουν πώς είναι το άριχτο, έτσι. Αυτό είναι το καλύτερο, δηλαδή κάθε μία πλεξούλα που θα δείξω, καλό είναι να έχετε κάνει 10 σειρές δειγματάκι, με ένα χαρτάκι πάνω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, καταρχάς, έχουμε μάθει εδώ και περνάμε αυτό από μέσα και κάνουμε την αρχική μας στυλίτσα. Έτσι, λοιπόν. Τώρα, άλλους τους βολεύει ο τρόπος που πλέκω εγώ. Έτσι. Εκεί. Που κουνάω αυτό το δαχτυλάκι και δίνω. Έτσι. Άλλους τους βολεύει να το έχουν εκεί. Είναι αναλόγως πώς σας βολεύει. Έτσι. Άλλους τους βολεύει να το έχουν εκεί. Εμένα με βολεύει να το έχω εδώ, κοντά. Έτσι. Εσείς θα δείτε πώς σας βολεύει το χεράκι σας για να δίνετε το νήμα. Εσείς ξέρετε πώς σας βολεύει. Όλοι οι τρόποι είναι σωστοί. Όλοι οι τρόποι. Λοιπόν, αφού κάναμε την αρχική μας αλυσιδούλα, έχουμε πει πώς ξεκινάμε το πλεκτούλι μας, έτσι. Πάμε από πίσω και πλέκουμε τις στυλίτσες εδώ. Προσέξτε να δείτε. Πηδάμε την πρώτη, πάντα, έτσι. Και μπαίνουμε πίσω και αρχίζουμε να πλέκουμε από τη δεύτερη θηλίτσα μας. Προσέξτε τώρα να δείτε πώς είναι το άριχτο. Μπαίνουμε εδώ. Τραβάμε την κλωστούλα την από πίσω, τη φέρνουμε μπρος. Έτσι. Παίρνουμε νηματάκι. Έχουμε 2 στο βελονάκι μας και το περνάμε και από τα 2. Πάμε παρακάτω. Εδώ. Μπαίνουμε. Βγάζουμε την κλωστούλα μας. Έχουμε 2. Δίνουμε κλωστούλα. Βλέπετε, παίρνουμε κλωστούλα και την περνάμε από μέσα. Πάμε πάλι. Μπαίνουμε. Τραβάμε. Εκεί. Βάζουμε δηλαδή πρώτα μέσα το βελονάκι μας. Εκεί. Τραβάμε την κλωστούλα την από πίσω. Τη φέρνουμε μπροστά. Και μετά ξαναπαίρνουμε κλωστούλα και τα βγάζουμε τα 2. Εντάξει. Αυτό λοιπόν τώρα λέγεται άριχτο. Δηλαδή μπαίνουμε μέσα, βγάζουμε την πίσω κλωστούλα, τη φέρνουμε μπροστά, ξαναπαίρνουμε και το κλείνουμε. Έτσι. Πάμε να το ξανακάνουμε. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Μπαίνουμε. Τραβάμε την πίσω κλωστούλα, τη φέρνουμε μπροστά. Ξαναπαίρνουμε από πίσω κλωστούλα και βγάζουμε τα 2. Έτσι. Το καταλάβαμε αυτό? Αυτό λοιπόν θέλω να μου το κάνετε τουλάχιστον για 10 σειρές για να το καταλάβετε πάρα πολύ καλά. Έτσι. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Εκεί και το τελευταίο μας. Το πρώτο τελευταίο μας. Ένα λεπτό να το βγάλουμε. Εκεί. Και το τελευταίο μας. Λοιπόν, όταν πρόκειται να πλέξουμε άριχτα,
Πάντα, δηλαδή αν στην από πάνω σειρά θέλουμε να πλέξουμε άρρηκτα, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε και προσέξτε λίγο το γύρισμά μου, γιατί αυτό είναι που κάνει λάθος τις σειρές. Πατάμε αυτόματα στην πρώτη τρύπα, στην πρώτη. Αυτή, προσέξτε, αυτό εδώ είναι που γυρίσαμε. Όπως το γυρίζουμε, η πρώτη τρύπα που συναντάμε είναι αυτή. Εδώ ξαναμπαίνουμε. Και συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο μέχρι το τέλος της σειράς. Ανεβαίνουμε λοιπόν πάντα με ένα στον αέρα και πατάμε στην πρώτη τρύπα. Πάμε να το ξανακάνουμε. Αυτό με ενδιαφέρει, αυτό θέλω να μου καταλάβετε πολύ καλά. Εδώ κάναμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Μόνο. Γυρίζουμε. Εδώ στην πρώτη τρύπα που συναντάμε μπαίνουμε. Όχι εδώ, εδώ. Αυτή λοιπόν τώρα λέγεται ούγια. Δηλαδή στερεώνει το πλεκτό μας στην ουσία, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Να κάνουμε πάλι άρρηκτα. Μπαίνουμε, τραβάμε μπροστά την κλωστούλα μας και τα κλείνουμε. Μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα, τραβάμε μπροστά την κλωστούλα και το κλείνουμε. Εκεί, έτσι. Μέχρι το τέλος της σειράς μας, το πάμε παρέα και μετά θα κάνουμε το επόμενο ποδαράκι. Αυτό ήταν το πρώτο μας από τις πλέξεις για το βελονάκι, έτσι. Το πρώτο είναι το άρρηκτο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν λέγεται άρρηκτο. Σε αυτό μου κάνετε 10 σειρές δείγμα. Λοιπόν. Πάμε τώρα να μάθουμε το επόμενο, που το επόμενο λέγεται μισό ποδαράκι. Πάμε στην επόμενη πλέξη, έτσι. Αφού μου κάνετε λοιπόν 10 σειρές άρρηκτα για να κάνετε εκπαίδευση, μετά πάμε στο μισό ποδαράκι. Όταν πρόκειται να κάνουμε μισό ποδαράκι, είπαμε για τα άρρηκτα, κάνουμε μία αλυσιδούλα στον αέρα, μόνο μία. Γιατί είναι κοντούλι, έτσι, κοντούλι. Τώρα στο μισό ποδαράκι κάνουμε 2 αλυσιδούλες στον αέρα, είναι λίγο πιο ψηλούλι. 1, 2. Γυρίζουμε. Εδώ κάνουμε ακριβώς το ίδιο όμως. Προσέχουμε ό,τι κάνουμε να το κάνουμε στην πρώτη τρύπα. Όχι στη δεύτερη, στην πρώτη τρύπα. Λοιπόν, πώς είναι το μισό ποδαράκι. Είναι σαν το άρρηκτο, αλλά τι κάνουμε. Βάζουμε το βελονάκι από κάτω, παίρνουμε κλωστούλα, το βλέπετε, από κάτω, παίρνουμε κλωστούλα, μπαίνουμε όπως είπαμε στην πρώτη τρύπα, τραβάμε την κλωστούλα την πίσω, παίρνουμε, τώρα έχουμε 3, προηγουμένως είχαμε 2, τώρα έχουμε 3 κλωστούλες, γιατί πήραμε κιόλας. Και τα βγάζουμε και τα 3. Πάμε να το ξανακάνουμε. Από κάτω παίρνουμε την κλωστούλα, έτσι, παίρνουμε πρώτα κλωστούλα. Μπαίνουμε στην επόμενη τρυπούλα, τραβάμε την πίσω κλωστούλα μπροστά, έχουμε 3 στο βελονάκι μας επάνω, παίρνουμε κλωστούλα και τα κλείνουμε και τα 3. Πάμε πάλι. Το βελονάκι μας από κάτω, παίρνουμε κλωστούλα, μπαίνουμε στην τρυπούλα, βλέπετε, τραβάμε την πίσω κλωστούλα μπροστά, όπως κάναμε και προηγουμένως δηλαδή, παίρνουμε κλωστούλα και τα βγάζουμε και τα 3. Η διαφορά λοιπόν τώρα σε αυτό, γι' αυτό λέγεται το κάτω άρρηκτο, γιατί δεν ρίχνουμε κλωστή στο βελονάκι μας. Ενώ τώρα λοιπόν ρίχνουμε κλωστή στο βελονάκι μας και όταν λέμε ρίχνουμε, μπαίνουμε από κάτω και παίρνουμε μια κλωστούλα. Αυτό είναι η διαφορά τους. Μπαίνουμε μέσα, τραβάμε μπροστά, παίρνουμε και κλείνουμε και τα 3. Από κάτω το βελονάκι μας, μπαίνουμε στην τρυπούλα, τραβάμε την πίσω κλωστούλα, τη φέρνουμε μπροστά, παίρνουμε πάλι κλωστούλα και τα βγάζουμε και τα 3. Έτσι, αυτό. Εκεί. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε την πίσω μπρος, την κλωστούλα, παίρνουμε και τα κλείνουμε και τα 3. Θα σας πω ένα μυστικό για το μισό ποδαράκι. Τώρα μόλις φτάσουμε στην από πίσω μεριά. Εκεί. Βλέπετε, εδώ. Και θα σας πω και για ποιο λόγο εδώ πέρα μπαίνουμε στο ίδιο μέσα. Λοιπόν, εκεί. Εδώ. Εκεί. Λοιπόν, και φτάνουμε. Δέστε τώρα τον τελευταίο μας πόντο
πόσο ωραίος και εμφανής είναι. Αυτό θέλουμε, να μην μπερδεύεστε, να πατάτε πάνω στους σπαγκάκια και ουρίτσες και τέτοια. Λοιπόν, εδώ ο τελευταίος μας πόντος είναι πάρα πολύ εμφανής. Γι' αυτό μπαίνουμε στην ίδια τρύπα όταν ξεκινάμε τη σειρά. Ώστε ο τελευταίος πόντος που θα συναντήσουμε στην επόμενη σειρά να μην μπερδευτούμε, να είναι πάρα πολύ εμφανής. Παίρνουμε λοιπόν, μπαίνουμε και στον τελευταίο. Κοιτάξτε πόσο μεγάλος είναι ο τελευταίος πόντος, τον βλέπετε. Δεν μπερδευόμαστε. Παίρνουμε και τα κλείνουμε μαζί. Έτσι. Λοιπόν, 2 είπαμε κάνουμε στον αέρα όταν είναι μισό ποδαράκι. 1 και 1, 2, γιατί είναι πιο ψηλό από αυτό. Είναι πιο ψηλό. Γι' αυτό κάνουμε 2. Γυρνάμε. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας δείξω το μυστικό για το μισό ποδαράκι. Το μισό ποδαράκι όταν κάνουμε από την πίσω μεριά βγάζει αυτή την κοτσιδούλα. Την οποία κοτσιδούλα τη βγάζει μόνο το μισό ποδαράκι. Όταν λοιπόν θέλουμε να εμφανίζεται κοτσιδάκι, κάνουμε μισό ποδαράκι από εδώ. Κοιτάξτε ένα μαγικό. Εδώ κάναμε μισό ποδαράκι, κοιτάξτε βγήκε μια κοτσιδούλα από πίσω. Αυτό λοιπόν γίνεται μόνο όταν πλέκουμε μισό ποδαράκι. Πάμε τώρα. Λοιπόν, πάμε άλλη μια σειρά έτσι. Παίρνουμε στον πρώτο, είπαμε στην πρώτη τρύπα. Τραβάμε και κλείνουμε και τα 3. Ξανά. Μπαίνουμε στην άλλη τρύπα, τραβάμε και κλείνουμε και τα 3. Μπαίνουμε, τραβάμε μπροστά την κλωστούλα μας, παίρνουμε και τα κλείνουμε και τα 3. Πάμε να το, έτσι σιγά σιγά να το δείτε, καλά. Βλέπετε στο μισό ποδαράκι τι ωραίες που είναι οι πίσω τρυπούλες του. Δεν είναι πολύ όμορφο. Και μένει αυτό πάντα. Όταν κάνουμε μισό ποδαράκι μένει αυτό. Ενώ στις άλλες πλέξεις αυτό δεν γίνεται. Δεν εμφανίζεται η κοτσίδα. Εκεί. Βλέπετε τι κάνω. Εύκολο. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε, ξαναπαίρνουμε και τα βγάζουμε και τα 3. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε και τα 3. Μπαίνουμε, τραβάμε και τα 3. Κοιτάξτε λοιπόν τώρα ο τελευταίος πόντος που είναι, νάτος. Κοιτάξτε πόσο εμφανής είναι. Δεν μπορεί να το χάσετε. Θα καταλάβετε ότι δεν έχετε φτάσει στο τέλος. Οπότε είναι πολύ εύκολο, δεν γίνονται λάθη έτσι. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε και κλείνουμε και τα 3. Αυτό λοιπόν είναι το μισό μας ποδαράκι. Εδώ είναι τα άριχτα και εδώ είναι το μισό μας 2 σειρές μισά ποδαράκια. Έτσι. Λοιπόν, είναι λίγο πιο ψηλό από τα άριχτα αυτό. Τώρα πάμε να ψηλώσουμε ακόμα πιο πολύ. Λοιπόν, το τρίτο μας σχέδιο λοιπόν είναι ακόμα πιο ψηλό από αυτά τα 2. Αυτό είναι το πολύ κοντό, αυτό είναι το αμέσως επόμενο. Τώρα πάμε να ψηλώσουμε κι άλλο. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε ποδαράκι τώρα. Τι κάνουμε στο ποδαράκι, επειδή είναι ακόμα πιο ψηλό, κάνουμε 3 στον αέρα. Έτσι, λοιπόν, γυρίζουμε και ό,τι κάνουμε το κάνουμε σε αυτήν εδώ την πρώτη τρύπα. Έτσι, είπαμε. Δεν μπαίνουμε πουθενά αλλού, ούτε εδώ, ούτε εδώ. Εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα. Εδώ. Παίρνουμε ό,τι κάναμε προηγουμένως. Προσέξτε με. Παίρνουμε. Μπαίνουμε κανονικά. Τραβάμε σαν προηγουμένως. Ό,τι κάναμε στο μισό. Εδώ όμως, αντί να τα κλείσουμε και τα 3, τα κλείνουμε σε 2 φορές. Δηλαδή, παίρνουμε, κλείνουμε μόνο τα 2. Ξαναπαίρνουμε και κλείνουμε και τα άλλα 2. Πάμε να το κάνουμε. Παίρνουμε. Μπαίνουμε. Τραβάμε μπροστά. Έχουμε 3 στο βελονάκι μας. Τα κλείνουμε όμως σε 2 φορές. Δηλαδή, την πρώτη φορά κλείνουμε τα 2, ξαναπαίρνουμε και κλείνουμε και τα άλλα 2. Αυτή είναι η διαφορά του ολόκληρου από το μισό. Λοιπόν, το κλείνουμε σε 2 φορές. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε, παίρνουμε και κλείνουμε τα 2 πρώτα, ξαναπαίρνουμε και κλείνουμε και τα άλλα 2. Αυτό λοιπόν είναι το ποδαράκι τώρα. Εδώ, παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε, παίρνουμε και κλείνουμε τα 2 και ξαναπαίρνουμε και κλείνουμε και τα άλλα 2. Δηλαδή, παίρνουμε 2 φορές κλωστούλα από πίσω. Πάμε να το δούμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε. Και παίρνουμε 2 φορές κλωστούλα από πίσω. Εδώ μας μάθησε, ωραία. 2 φορές κλωστούλα από πίσω. Μία φορά βγάζουμε τα 2 και την άλλη φορά που παίρνουμε βγάζουμε τα άλλα 2. Εντάξει. Εδώ.
τραβάμε μπροστά την κλωστούλα μας, παίρνουμε, βγάζουμε τα 2, ξαναπαίρνουμε λοιπόν και βγάζουμε και τα άλλα 2. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα, τραβάμε την πίσω κλωστούλα μπροστά. Παίρνουμε, βγάζουμε τα 2, ξαναπαίρνουμε και βγάζουμε και τα άλλα 2. Αυτό λοιπόν είναι το ποδαράκι μας. Παρακολουθήστε την κίνηση αργά-αργά. Εκεί. Βλέπετε? Ωραία, και αυτό. Τώρα θέλω να σηκώσουν το χέρι όσοι ξέρουν ποιος είναι ο τελευταίος πόντος. Λοιπόν, εμφανέστατος. Φαίνεται, δεν μπορεί να σταματήσει κάποιος εδώ. Βλέπει ότι δεν έχει φτάσει στην άκρη. Οπότε ο επόμενος πόντος που είναι? Νάτος. Είναι πολύ εμφανής πλέον ο πόντος. Έτσι. Νάτος. Δεν μπορεί να κάνει κανείς λάθος να σταματήσει εδώ κάτω. Οπότε παίρνουμε, μπαίνουμε και εδώ, στον τελευταίο, και κάνουμε το ποδαράκι μας. Κοιτάξτε. Είναι ο μόνος τρόπος για να μην χάνουμε πόντους. Δηλαδή, με όσους ξεκινήσαμε, με αυτούς έχουμε φτάσει επάνω. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια σειρούλα. Από 2 σειρούλες το κάθε σχεδιάκι θα κάνουμε. Λοιπόν, 1, 2, είπαμε, 3 για το ποδαράκι μας, γιατί είναι ψηλό αυτό. Στο πρώτο κάναμε 1, που ήταν τα άριχτα. Στα μισά ποδαράκια κάναμε 2 αλυσιδούλες και στο ποδαράκι που είναι ακόμα πιο μακρύ κάνουμε 3 αλυσιδούλες για να γυρίσουμε, έτσι. Για να έρθει στο ίδιο ύψος με την πλέξη μας. Γι' αυτό το κάνουμε. Λοιπόν, η πρώτη τρυπούλα μας είναι εδώ, τη βλέπετε? Νάτι, φωνάζει. Παίρνουμε, μπαίνουμε μέσα, τραβάμε την πίσω κλωστούλα και το βγάζουμε, παίρνουμε 2 φορές και τα βγάζουμε 2 τη μια φορά και 2 την άλλη. Εκεί, τραβάμε 2 τη μία φορά, 2 την άλλη. 2 και 2. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε 2 και 2. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Και μετά θα σας δείξω μία τροποποίηση του ποδαριού. Δηλαδή το ποδαράκι μας είναι αυτό. Αλλά υπάρχει μετά και μια άλλη πλεξούλα η οποία λέγεται μακρύ ποδαράκι και είναι ακριβώς το ίδιο ποδαράκι αλλά με μία μικρή διαφορά και ψηλώνει λίγο παραπάνω. Όταν θέλουμε δηλαδή να κάνουμε λίγο πιο μακρύ τον πόντο. Αυτό. Λοιπόν, εκεί, να φτάσουμε και στο τέλος. Νάτος και ο πόντος μας ο μεγάλος. Εδώ, τον βλέπετε? Νάτος. Μπαίνουμε μέσα στο τέλος και πλέκουμε και αυτόν. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τώρα είναι τα ποδαράκια μας. 2 σειρές ποδαράκι. Έτσι. Και πάμε τώρα να κάνουμε το μακρύ ποδαράκι που είπαμε. Λοιπόν, επειδή πρόκειται για ποδαράκι, κάνουμε κανονικά 3 αλυσιδούλες. 1, 2, 3. Γυρίζουμε. Έτσι. Λοιπόν, το μακρύ ποδαράκι είναι σαν ακριβώς το ποδαράκι. Προσέξτε, παίρνω, μπαίνω, τραβάω και αντί να τα βγάλω με 2 και 2, τα τραβάω 3 φορές. Δηλαδή, το πρώτο, το δεύτερο σπαγκάκι και το τρίτο σπαγκάκι και μάκρυνο πόντος πιο πολύ. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε, βγαίνουμε και τώρα τα κλείνουμε ανά ένα. Δηλαδή, το πρώτο, μετά ξαναπαίρνουμε τα 2 επόμενα και μετά τα 2 επόμενα. Το κλείνουμε απλώς σε 3 φορές δηλαδή. Παίρνουμε, μπαίνουμε, βγάζουμε μόνο το πρώτο, ξαναπαίρνουμε, βγάζουμε τα άλλα 2, ξαναπαίρνουμε, βγάζουμε και τα άλλα 2. Άρα μπαίνουμε και βγαίνουμε 3 φορές στο μακρύ ποδαράκι. Δηλαδή παίρνουμε 3 φορές νήμα. Προσέξτε με. 1 φορά, 2 φορές, 3 φορές. Ενώ στο κανονικό ποδαράκι παίρναμε 1 και βγάζαμε τα 2 και άλλη 1 και βγάζαμε και το τελευταίο.
Ενώ τώρα βγάζουμε μία φορά αυτό, μία φορά τα δύο και μία φορά τα άλλα δύο. Εντάξει, πάμε να το δούμε πάλι. Το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο. Ωραία. Πάμε ξανά. Βγάζουμε το πρώτο, βγάζουμε το δεύτερο και βγάζουμε και το τρίτο. Αυτό λοιπόν είναι πιο μακρύ ποδαράκι από αυτό. Ποδαράκι μεν, πιο μακρύ ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε. Αυτό, αυτό και αυτό. Αυτό, αυτό και αυτό. Ξανά. 1, 2, 3 φορές. Πάμε. Μία φορά παίρνω, 2 φορές παίρνω, 3 φορές παίρνω. Και φτάσαμε στο μεγάλο μας τον πόντο. Μην μπερδεύεστε. Εδώ είναι ένας πόντος, ο μεγάλος μας ο πόντος. Αυτό δεν μετράει. Εδώ, ο μεγάλος μας ο πόντος μετράει. Μπαίνουμε λοιπόν στο μεγάλο μας τον πόντο και κάνουμε το ίδιο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια σειρούλα να το δούμε. Πάμε να κάνουμε άλλη μια σειρούλα να το καταλάβουμε καλά. 3 είπαμε στον αέρα. Και μπαίνουμε στην πρώτη τρυπούλα να δουλέψουμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε και τα βγάζουμε 3 φορές. 1, 2, 3. Ξανά. Τρεις φορές. Ξανά. 1, 2, 3. Παίρνουμε, μπαίνουμε, βγαίνουμε και βγάζουμε πρώτα το 1, μετά τα 2 και μετά τα άλλα 2. Λοιπόν, πάμε μέχρι το τέλος της σειράς. Καταλάβαμε τώρα πώς κουνάμε το βελονάκι μας. Παίρνουμε, μπαίνουμε, τραβάμε. 1, 2, 3. Μέχρι να βγάλουμε όλους τους πόντους. Ωραία, και πάμε τώρα να βρούμε και το μεγάλο μας πόντο, τον τελευταίο. Εδώ δεν θέλω να μου μπερδεύεστε, παιδιά μου. Εδώ. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι ένας πόντος. Ένας. Μην πάτε και μου μπείτε και εδώ μέσα. Είναι λάθος, θα προσθέσετε ένα πόντο. Εδώ θα μπείτε τελευταία. Τσακ. Και τελειώσαμε. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε λοιπόν και το μακρύ ποδαράκι, έχουμε κάνει 2 άριχτα, 2 μισά, 2 ποδαράκια και 2 μακριά ποδαράκια. Τώρα λοιπόν πάμε να κάνουμε το διπλό ποδαράκι, έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα στο διπλό ποδαράκι. Το διπλό ποδαράκι μοιάζει πάρα πολύ με το μακρύ, έχει μία διαφορά, θα το δείτε. Λοιπόν, πάμε. Στο διπλό ποδαράκι βάζουμε, επειδή είναι πολύ μακρύ, βάζουμε 4. 1, 2, 3, 3, 4. Δηλαδή, στο άριχτο 1 πόντο. Στο μισό 2 πόντους. Στο ποδαράκι το κανονικό 3 πόντους. Στο μακρύ ποδαράκι 3 πόντους. Και εδώ στο διπλό ποδαράκι 4 πόντους βάζουμε. Και τι κάνουμε? Αντί να πάρουμε μία φορά, παίρνουμε 2 φορές. Μπαίνουμε μέσα και κάνουμε ό,τι κάναμε και στο μακρύ, απλώς θα κλείνουμε 2-2 αυτά. 2, 2, 2. Οκ, πάμε πάλι. Παίρνουμε 2 φορές. Μπαίνουμε, τραβάμε και τα κλείνουμε ανά 2. Ωραία, πάμε πάλι.
2 φορούλες στο βελονάκι μας, μπαίνουμε μέσα και τα κλείνουμε ανά 2. 2, 2, 2. Όλα από 2 είναι στο διπλό ποδαράκι. 2 φορές παίρνουμε, να το, και 2-2 κλείνουμε. 2 φορές παίρνουμε, μπαίνουμε μέσα, βγαίνουμε και τα κλείνουμε ανά 2. 1, 2, 3 φορές. Κλείνουμε μεν 3 φορές όπως κλείναμε εδώ, αλλά εδώ κάτω παίρναμε πρώτα τον ένα πόντο, μετά τα 2 και μετά τα 2. Ενώ εδώ κλείνουμε 2-2-2. Εδώ είναι 1-2-2 στο μακρύ ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε, σας μπερδεύω. 2, 2, 2, 2. 2, 2, 2. 2, 2, 2. 2 φορές μπαίνουμε. 2 και άλλα 2 και άλλα 2. Ωραία. Τελειώσουμε τη σειρούλα μας. Και φτάσαμε. Αυτό λοιπόν δεν το μετράμε εδώ. Ο τελευταίος μας πόντος είναι αυτός. Όπου βλέπουμε αυτό, θα ξέρουμε ότι εδώ πάνω βρίσκεται ο τελευταίος μας πόντος. Μπαίνουμε λοιπόν μέσα εδώ, για να μην χάνουμε ή να προσθέτουμε πόντους. Και τα βγάζουμε πάλι 2, 2, 2. Αυτό λοιπόν τώρα είναι το διπλό ποδαράκι. Κάναμε λοιπόν όλα τα είδη που υπάρχουν σε πλέξεις με το βελονάκι. Όταν όμως θέλουμε να κλείσουμε ένα εργόχειρο ή να ολοκληρώσουμε μία τσάντα στο πάνω μέρος ή να προχωρήσουμε λίγο πιο μέσα και να συνεχίσουμε να πλέκουμε, τότε χρησιμοποιούμε μία πλέξη η οποία λέγεται βουβό. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς είναι το βουβό. Το βουβό είναι πάρα πολύ απλό. Τραβάμε, μπαίνουμε στο επόμενο, βγαίνουμε και το περνάμε μέσα στο θυλάκι μας. Μπαίνουμε, τραβάμε, δεν το πλέκουμε, το βλέπετε, τραβάμε και το περνάμε κατευθείαν. Τραβάμε και το περνάμε κατευθείαν. Αυτό λοιπόν είναι το βουβό τώρα. Εδώ. Μπαίνουμε, βγαίνουμε και το περνάμε κατευθείαν. Κοιτάξτε, ένα κοτσιδάκι βγαίνει. Εκεί. Αυτό το χρησιμοποιούμε ή για να τελειώσουμε όλη μας τη δουλειά ή εάν θέλουμε να πάμε λίγο πιο μέσα. Δηλαδή τώρα εγώ εδώ μπορούσα να κάνω ας πούμε ποδαράκι που θέλουμε 3 αλυσίδες. Έτσι, 1, 2, 3. Θα μπορούσα λοιπόν από εδώ τώρα εγώ να ξεκινήσω να κάνω ποδαράκια. Το βλέπετε. Εδώ λοιπόν εξαφανίσαμε αυτό το κομμάτι. Όταν λοιπόν θέλουμε να εξαφανίσουμε ένα κομμάτι του πλεκτού και να ξεκινήσουμε λίγο πιο μέσα, χρησιμοποιούμε το βουβό. Αυτό το χρησιμοποιούμε είτε για να κάνουμε αυτό που κάνα εγώ τώρα, είτε για να ολοκληρώσουμε το πλεκτό μας. Δηλαδή, μπαίνουμε, τραβάμε και περνάμε. Μπαίνουμε, τραβάμε και περνάμε. Μπαίνουμε, τραβάμε, περνάμε. Αυτό. Αυτό λοιπόν είναι το βουβό. Και φτάσαμε στον τελευταίο πόντο μας. Να το, είπαμε δίπλα σε αυτό είναι ο κεντρικός μας ο πόντος ο τελευταίος. Και τελειώσαμε. Αυτά λοιπόν είναι. Να τα δούμε λίγο και εδώ. Εδώ σας έχω κάνει ένα σχεδιάγραμμα. Πάμε να γράψουμε τι είναι το καθένα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι άρρηκτο. Αυτό είναι το μισό ποδαράκι. Αυτό εδώ είναι το ποδαράκι. Αυτό εδώ είναι το μακρύ ποδαράκι. Και αυτό είναι το διπλό ποδαράκι. Λοιπόν,
είπαμε, εδώ δεν παίρνουμε καθόλου. Εδώ παίρνουμε, βγάζουμε και τους 3 πόντους που έχουμε στο βελονάκι μας. Λοιπόν, εδώ δεν παίρνουμε καθόλου. Δεν παίρνουμε, δηλαδή δεν παίρνουμε κλωστή, γι' αυτό λέγεται και άριχτο. Δεν ρίχνουμε δηλαδή. Εδώ ρίχνουμε, αλλά όπως θα βρούμε τις 3 κλωστές τις κλείνουμε κατευθείαν. Στο ποδαράκι παίρνουμε κανονικά και κλείνουμε 2-2. Στο μακρύ ποδαράκι παίρνουμε και κλείνουμε 1-2-2. Και στο διπλό ποδαράκι παίρνουμε 2 φορές και κλείνουμε 2-2-2. Αυτές είναι οι διαφορές. Θέλω να μου το κάνετε πάρα πολύ καλά. Έτσι, θέλω να μου το μάθετε πάρα πολύ καλά και για να δούμε πού μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όλες αυτές τις πλέξεις. Θα κάνουμε λοιπόν, εδώ είναι το δείγμα μας. Να το. Θα κάνουμε λοιπόν τώρα, θα σας κάνω μια έκπληξη. Θα κάνουμε ένα ωραιότατο φυτό, έτσι. Με όλες αυτές τις πλέξεις που μάθαμε. Να δούμε πόσο πολύ χρήσιμες είναι όλες, έτσι. Λοιπόν, πάμε κάτω λίγο, να βάλουμε λίγους πόντους, να δούμε πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Εδώ πόσες διαφορετικές πλέξεις έχουμε, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5 διαφορετικές πλέξεις, έτσι. Οπότε βάζουμε 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 για να γυρίσουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να αρχίσουμε μία-μία τις πλέξεις μας. Τι έχουμε, καταρχάς θα κάνουμε το βουβό που είπαμε. Μπαίνουμε στο επόμενο, όχι εδώ γιατί εδώ βγήκαμε, έτσι. Εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Η πιο κοντή πλέξη. Μετά τι κάνουμε, τι έχουμε μάθει, άριχτο. Στο επόμενο λοιπόν μπαίνουμε, παίρνουμε και το κλείνουμε. Αυτό είναι το άριχτο. Μετά τι έχουμε, μισό ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε και τα βγάζουμε και τα 3. Το μισό. Μετά τι έχουμε, έχουμε ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε και βγάζουμε 2 φορές. 1, 2. Μετά τι έχουμε, έχουμε μακρύ ποδαράκι. Πάμε να το κάνουμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε, βγάζουμε το πρώτο μόνο του, 2 και 2. Μετά τι έχουμε, έχουμε το διπλό ποδαράκι. Παίρνουμε 2 φορές, μπαίνουμε και τα βγάζουμε. 2, μας έπεσε μια κλωστούλα, να τη διορθώσουμε. Λοιπόν, διπλό ποδαράκι, 2, 2 και 2. Πάμε τώρα κάτω πάλι. Δίπλο ποδαράκι κάναμε. Πάμε. Μακρύ ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε και βγάζουμε το πρώτο, τα 2 και τα 2. Μετά τι έχουμε, ποδαράκι. Μετά τι έχουμε, έχουμε το μισό ποδαράκι. Και μετά τι έχουμε, το άριχτο. Και στην ίδια τρυπούλα κάνουμε και ένα βουβό. Πάμε από εκεί. Λοιπόν, το κάναμε το βουβό μας. Πάμε από την άλλη πλευρά, το αντίθετο ακριβώς, στα σπαγκάκια εδώ. Τι έχουμε τώρα, άριχτο. Τι έχουμε μετά, μισό ποδαράκι. Για να τα ξαναθυμηθούμε και να κάνουμε και το φιλαράκι μας. Τι έχουμε μετά, ποδαράκι. Τι έχουμε μετά, μακρύ ποδαράκι. Τι έχουμε μετά, διπλό ποδαράκι. Μπαίνουμε ακριβώς από κάτω, έτσι. 2, 2, 2. Τι έχουμε μετά, κατεβαίνουμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, μετά έχουμε το μακρύ ποδαράκι. 1, 2, 2. Μετά τι έχουμε, το ποδαράκι. Μετά τι έχουμε, το μισό ποδαράκι. Το μισό. Μετά τι έχουμε, το άριχτο.
Και μετά τι έχουμε? Το πιο μικρό από όλα είναι το βουβό. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε και ένα βουβό. Κοιτάξτε τι δημιουργήσαμε. Το βλέπετε? Ένα φιλαράκι. Λοιπόν, είναι πολύ πολύ εύκολο να μου φτιάξετε πολλά φιλαράκια, ώστε να θυμάστε από το πιο μικρό που είναι το βουβό, το άριχτο, το μισό ποδαράκι, το ποδαράκι, το μακρύ ποδαράκι, το διπλό ποδαράκι και να κατεβαίνετε πάλι. Δηλαδή, μακρύ ποδαράκι, ποδαράκι, μισό ποδαράκι, άριχτο και βουβό. Δηλαδή, ανεβαίνουμε και κατεβαίνουμε και έχουμε τελειώσει ένα φύλλο. Τώρα, εάν θέλετε να κάνετε πιο μεγάλο φύλλο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 2 φορές την κάθε πλέξη. Δηλαδή, να βάλετε περισσότερους πόντους και να μου κάνετε 2 βουβά, 2 άριχτα, 2 μισά, 2 ποδαράκια, 2 μακριά ποδαράκια, 2 διπλά ποδαράκια. Και μετά να μου ξανακατεβαίνετε πάλι με 2. Θα γίνει το φιλαράκι μας πιο μεγάλο. Λοιπόν, πολύ ωραίο. Να το κλείσουμε και όλες να το δούμε το φύλλο μας. Περνάμε αυτό από μέσα και τέλος. Να το. Λοιπόν, πιστεύω να σας αρέσανε ό,τι κάναμε παρέα. Είναι το βελονάκι, είναι έρωτας. Έτσι. Λοιπόν, πιστεύω ότι τα καταλάβαμε όλοι. Εάν λίγο ζορίζεστε, θα μου μπείτε στην αρχή του βίντεο και θα ξανακάνετε ακριβώς τις ίδιες πλέξεις όπως τις κάναμε εμείς. Στο τέλος λοιπόν θα μου κάνετε και 5-6 φιλαράκια, έτσι. Οπότε μπορούμε να ενώσουμε τα φιλαράκια και να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Δηλαδή, εγώ τώρα το αλεξανδρινό που θα φτιάξω για τα Χριστούγεννα θα χρησιμοποιήσω αυτήν την τεχνική. Δηλαδή, αυτό ακριβώς θα κάνω. Έτσι. Πολλά φιλαράκια κόκκινα, μερικά φιλαράκια πράσινα και στη μέση θα το κεντήσω με λίγο κίτρινο. Εκεί που θα έχω ενώσει τα φύλλα. Και τελείωσε το αλεξανδρινό. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε σαν αρχάρι πάρα πολύ ωραία πράγματα. Έτσι. Μην απογοητεύεστε, έρχονται πολλά μαθήματα από πίσω, θα μάθουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, αλλά θέλω τις τεχνικές αυτές, τις βασικές πλέξεις, να μου τις επαναλάβετε πάρα πολλές φορές. Έτσι, όλες, μία-μία. Θα σταματάτε το βίντεο, θα μου κάνετε το άριχτο, πολλές φορές. Θα σταματάτε το βίντεο, θα μου κάνετε το μισό, πολλές φορές. Μέχρι να πάρει το χεράκι σας και να μπορείτε να κάνετε άνετα όλες τις πλέξεις. Έτσι. Γιατί εδώ που τα λέμε, όλα τα σχέδια από εκεί και έπειτα είναι συνδυασμός αυτών των πλέξεων. Δεν υπάρχουν άλλες. Έτσι. Οπότε, ό,τι πλέξη από εκεί και πέρα θελήσετε να κάνετε, εάν έχετε κάνει εκπαίδευση πάνω σε αυτές τις πλέξεις, μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε άλλο σχέδιο. Έτσι. Από το τρίτο μάθημα και πέρα θα μάθουμε πιο πολλές τεχνικές. Αλλά θέλω να μου έχετε κάνει πολύ καλή εκπαίδευση στις πλέξεις. Έτσι. Λοιπόν. Αυτό ήταν το δεύτερο μας μάθημα, ήταν λίγο μεγάλο, αλλά άξιζε τον κόπο νομίζω, έτσι. Λοιπόν, όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάντε, για να μπορέσετε να σας έρθει και το τρίτο και το τέταρτο μάθημα, πατήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για υλικά, αν χρειαστείτε κάποια στιγμή που θα είστε πιο έμπειρες, μπορείτε να μπείτε στο pleximoraψιμοκέντημα.gr που είναι το site μας και από εκεί να παραγγείλετε ό,τι χρειάζεστε, τα βελονάκια σας, τις κλωστές σας, ό,τι χρειάζεται, ποντοδείκτες που θα τους χρειαστούμε, γιατί θα μάθουμε το στρογγυλό, θα ξεκινήσουμε τον κύκλο, που εκεί θέλει πολύ προσοχή, έτσι, και θα χρειαστούμε και τους ποντοδείκτες μας. Αυτά. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.